Έτσι δεν είναι? Έτσι νομίζω. Δεν κάνει και τίποτα σημαντικό και δεν έχει καμιά αίσθηση του στυλ. Μα αν είναι τυχερή και κερδίσει εκείνη και όχι εμείς, Θα πεθάνω από την ντροπή μου. Θα γίνει διάσημη και δεν θα ενδιαφέρεται κανείς για μας. τρομερό μόνο που το σκέφτομαι. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Καλημέρα, Διάβλο. Σήμερα θα δοκιμάσουμε κάτι καινούριο. Αυτά τα κάροστα φαίνονται νόστιμα. Αλλά εσύ θα την έχεις άσχημα αν τα φας. Δεν είναι για σένα. Σωστά. Δεν θέλεις να θυμώσει ο Διάβλο μαζί σου, έτσι? Όχι, δεν θέλω. Γιατί είναι τόσο κακός, ρε? Είναι αλήθεια. Φέρεται άσχημα. Όμως έχω την εντύπωση πως είναι θέατρο αυτό που κάνει. Δεν σου αρέσουν τα χαλινάρια, έτσι? Εκείνο το ατύχημα θα πρέπει να σε αναστάτωσε. Φαίνεται νόστιμο, Είναι νόστιμο. Θέλεις ένα? Είναι δικό σου. Μόνο όμως αν το πάρεις από το χέρι μου. Είπες δεν ήταν τόσο δύσκολο. Καλά. Θα το αφήσουμε για πιο μετά. Εγώ πάντως δεν θα τα παρατήσω τόσο εύκολα, να το ξέρεις. Για άλλη μια φορά η Σάρα επιδεικνύει τα 4 κύρια συστατικά για την εξημέρωση των αλόγων: υπομονή, επιμονή, ευγένεια και πολύ τρυφερότητα. Σταμάτα να μας ακολουθείς για λίγο. Ο Διάβλο αναστατώνεται. Και αν θες να μάθεις κι εγώ. Εντάξει, σίγουρα. Κανένα πρόβλημα. η Μόλι είναι καλή. Αλλά όταν μας δει στην ταινία της θα δει ποιες είναι οι πραγματικές στάρ. Σωστά. Εντάξει, πάμε. Πες μας λοιπόν, Ζόη, πώς είναι να σου ανήκει ένα από τα πιο όμορφα άλογα του κόσμου? Εννοείς το πιο όμορφο άλογο του κόσμου? Όχι, εννοώ ένα από τα πιο όμορφα άλογα του κόσμου. Αρκετά με σένα όμως. Τώρα είναι η σειρά μου. Θα τις αφήσουμε να ξεφύγουν έτσι εύκολα? Με τίποτα. Έχω μια ιδέα. Θα χρειαστώ βοήθεια όμως και από τους δυο. Εμένα μην με υπολογίζεις. Δεν θα γκώνω ποτέ το χέρι που με ταΐζει. Αν η Ζόη και η Κλόη την γλιτώσουν, δεν θα έχουν και πολύ χρόνο ελεύθερο για να το περνούν μαζί σου. Ντίβα, να το ξέρεις αυτό. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να ξεχάσεις τις λιχουδιές. Ποιο είναι το σχέδιο? Ήρεμα, Διάβλο, ήρεμα. Έχεις ξαναβάλει χαλινάρια. Αυτό είναι. Είδες δεν ήταν σπουδαίο, μόνο εγώ και εσύ. Τα καταφέρνει. Μακάρι να το τραβούσα αυτό. Και εγώ. Όμως δώσαμε μία υπόσχεση. Όχι κάμερες αν δεν μας το πει η Σάρα. Κλόι Στίλτον από τους τάβλους της γης των αλόγων, όπου θα δείτε το πιο όμορφο... Εδώ Ζόη Στίλτον από το ράτσο. Γυρίσαμε στο... Hey! Ευχαριστώ, Ζόη. Να προσέξεις που πηγαίνεις. Συγγνώμη, μήπως είδε καμιά σας την... Βιντεοκάμερα. Δώστε μου. Η Κλόη με ανάγκασε. Ήρεμα, αγόρι μου. Ακίνητος, Διάβλο. Με άφησες να σου βάλω τα χαλινάρια, αλλά τώρα πρέπει να συνεχίσω. Πώς θα σε βοηθήσω αν δεν με αφήσεις? Είμαι έτοιμη να τα παρατήσω. Όχι, ξέχασα να κλείσω το κινητό μου. Εμπρός. Μάτισον, λυπάμαι πολύ. Σάρα, Τι συμβαίνει? Βρήκα να αγοραστεί για τον Διάβλο. είναι τρομερό. Γιατί να πουλήσουν τον Διάβλο αφού δεν τελείωσες ακόμα μαζί του?
δεν έχουν κάνει ακόμα τη συμφωνία, αλλά οι γονείς της Μάντισον δεν θέλουν πια τον Διάμπλο και θέλουν να τελειώνουν. Είπαν πως αν δεν γίνει κάτι μέχρι αύριο, θα τον πάρουν από εδώ. Κάτι πρέπει να κάνεις. Προσπάθησα, αλλά δυστυχώς δεν στάθηκα τυχερή. Αυτό το άλογο με χρειάζεται πραγματικά και δεν μπορώ να το βοηθήσω. Σάρα, είναι ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα που έχεις αναλάβει. Νομίζω πως χρειάζεσαι ένα διάλειμμα. Γιατί δεν πας μια βόλτα? Μπορεί να βγάλω τη Σκάρλετ για ένα διάλειμμα. Ξύπνα, ξύπνα πια, Διάμπλο. Οι μέρες σου είναι μετρημένες. Αν η Σάρα δεν σε αλλάξει, θα χάσεις τη Μάντισον, την καλύτερη ιδιοκτήτρια που είχες. Τη μόνη ιδιοκτήτρια που είχα. Και κοίτα τι της έκανα. Είναι πληγωμένη εξαιτίας μου. Εννοείς πως όλα αυτά έγιναν εξαιτίας του ατυχήματος? Για μια στιγμή. Κι εγώ κάνω λάθη. Έχω ρίξει κάτω τη Μόλι κάποιες φορές. Η Μόλι όμως δεν κουτσένει. Η Μάντισον ναι. Τι νομίζεις ότι κάνεις? Εσένα τι σου φαίνεται? Σταμάτα, Διάμπλο! Δεν είναι λύση να το σκάσεις. Τα μαθήματά σου αλλού, σκύλε. Εγώ φεύγω. Αχ, όχι. Θα φέρω βοήθεια. Διάμπλο, γυρνά πίσω. Πρέπει να το κυνηγήσουμε. Φέρε την κάμερά σου. Αχ, Σκάρλετ, ακόμα δεν ξέρω πώς να βοηθήσω τον Διάμπλο. Διάμπλο! Το σκάει! Αχ, πίσω του, Σκάρλετ! Από εδώ πήγε, Σκάρλετ! Διάμπλο! Στάσου! Διάμπλο, γύρνα πίσω! Ω, Θεέ μου! Παγιδευτήκαμε! Πρέπει να σκαρφαλώσω και να φέρω τους γονείς του Μπέιλι να μας βοηθήσουν. Να είσαι καλή, εντάξει, θα γυρίσω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Α, για κοίτα ποιος είναι εδώ. Δεν ξέρω τι πρόβλημα έχεις, Διάμπλο, αλλά εγώ έκανα ό,τι μπορούσα για να σε βοηθήσω. Και τώρα πρέπει να με βοηθήσεις κι εσύ. Θα σου πω τι θα κάνουμε. Θα μ' αφήσεις να ανεβώ στην πλάτη σου, μετά θα πάμε και θα φέρουμε βοήθεια. Δεν πρόκειται να δεχτώ καμία άρνηση. Πρέπει να το κάνεις, Διάμπλο, για τη Σκάρλετ και για μένα. Και πάνω απ' όλα για τη Μάντισον και για τον εαυτό σου. Είδες, δεν είναι τόσο άσχημα. Τώρα θα βάλω τα χέρια μου στην πλάτη σου για να ανεβώ, εντάξει? Ωραία, πάμε. Μπράβο, Διάμπλο, πολύ καλά. Σκάρλετ, θα γυρίσω γρήγορα. Μείνε εκεί και μην πανικοβάλλεσαι. Θα φέρω βοήθεια. Έτοιμος? Ωραία, πάμε. Μπέιλι, κοίτα, φέρε την κάμερα. Η Σάρα υπέρει τον Διάμπλο. Και έτσι, χάρη στην υπομονή και την επιμονή της, εκείνη και ο Διάμπλο βοήθησαν να ελευθερωθεί η Σκάρλετ. Η Σάρα βρήκε πάλι τον τρόπο της με τα άλογα και ο Διάμπλο γύρισε στην ιδιοκτήτριά του και όλα πήγαν μια χαρά. Μπράβο! Ευχαριστώ. Τώρα σας έχω σπουδαία νέα. Η ιστορία μου άρεσε πολύ στο κανάλι. Θέλουν να γίνω η ρεπόρτερ τους. Μόλι, αυτό είναι σπουδαίο. Τα κατάφερες. Πότε ξεκινάς? Ποτέ δεν δέχτηκα. Τι πράγμα! Η δουλειά δεν θα μου άφηνε χρόνο για υπαρσία. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα. Έκαλυψω. Το κομμάτι σου θα το δείξουν. Δουλέψαμε πολύ σκληρά. Λυπάμαι. Τους ζήτησα να μην το κάνουν για τη Σάρα. Σε ευχαριστώ. Δεν θέλω να πιστεύει ο κόσμος ότι είμαι γητευτής αλόγων.
Όμως το καλό είναι πως έχω έναν τρόπο με τα άλογα, έτσι Σκάρλετ. Χαίρομαι που βλέπω πως η υπομονή και η επιμονή τελικά απέδωσαν και η Σάρα πίστεψε ξανά στον εαυτό της. Έτσι, Πίνκι. Έτσι, Ρεξ. Δεν ήθελα να το δείξω αυτό μπροστά στη Ζωή και την Κλόη. Κοιτάξτε. Κλόη ήταν από τους τάβλους της γης των αλόγων, όπου θα δείτε το πιο όμορφο... Εδώ ζωή Στίλτον, από το ράτσο, ποιο. Γυρίσαμε στο... Λοιπόν, μερικοί όπως η Ζωή, η Κλόη και η Τίβα έχουν μεγάλη αυτοπεποίθηση. Είτε αυτό είναι σωστό, είτε όχι. Άλλοι όπως η Σάρα χρειάζονται που και που καμιά επιβεβαίωση. Εσείς, παιδιά...